Ιστορία έγραψε η Ρέξα, η οποία πριν 4 χρόνια αγωνιζόταν στις ερασιτεχνικές κατηγορίες της Αγγλίας και πλέον με την νίκη που πέτυχε απέναντι στην Charlton, όπου κέρδισε 3-0, πέτυχε την ιστορική άνοδο στη Championship και έχει το όνειρο να αγωνιστεί στη Premier League. Οι οχτήτες της ομάδας είναι οι διάσημοι ηθοποιοί του Hollywood, ο Reynolds και ο Matt Helney, οι οποίοι ξεκίνησαν πριν 4 χρόνια και κατάφεραν να φτάσουν με την ομάδα τους μέχρι την Championship. Να σημειώσουμε επίσης στην αρχή, όταν πήγαν να αναλάβουν την Wrexham, είχαν δηλώσει ότι το όνειρό τους ήταν να φτάσουν μέχρι την Premier League μετά από ερώτηση που τους έκαναν και ήταν οι στόχοι της ομάδας, και πλέον έμεινε αυτός ο στόχος.